να συζητήσω. Την έχουμε ζήσει, γι' αυτό σας το λέω. Έλα, πάμε. Την μπαντάνα δεν βλέπω πουθενά. Ξέρουμε κόσμο από εκεί, κύριε. Γιάννη, Μας Γιάννη. είπατε για κάποιο αγαπημένο μέρος και για... Πού πάμε? Πού πάμε από εκεί? Γιώργο, να πτούμε γιατί την Όχι, όχι, προχωρείτε. Κάνε και μια σωστή Δρόμο, κίνηση. δρόμο. Κάνε και μια ορθόδοξη. Κάνω έτσι. Όχι, πάτε δρόμο, δρόμο. Εκεί, Ελένη, εκεί περάσαμε, στον δρόμο, αυτόν τον άσφαλτο. Νεολαία. Όχι, βίντεο, μισό λεπτό. Ματάει εδώ. Εκεί είναι ο Έμινος, Νίκο. Απάνω προς το Καρέλι είναι. Ναι, εκεί, στο Καρέλι, πάνω. Αλεξιά, προχωρέ μπροστά. Χάσει και ένας γκρεμός. Προχωρέ. Όχι, εντάξει. Ξέρεις πόσο γυράνε πρέπει να έχουμε? Ποιος είναι ο πίσω, είναι άλλος πίσω? Να κλείσουν δύο πόρτες τέλος. Περιμένετε να μας δούμε όλοι εδώ και θα πάμε. Το 1520 εδώ στο μοναστήρι ήρθαν 4 μοναχοί από το Άγιο Όρος, μια συνοδεία. Και μετά η Εκκλησία, η επίσημη της Ορθοδοξίας, τους ανακήρυξε Αγίους. Ήταν οι Άγιοι Ιάκωβος, που είναι αριστερά εκεί στο Τέμπλο Λεφτέρ. Οι Άγιοι Ιάκωβος, δεύτερος, Διονύσιος και Άγιος Θεονάς. Ο Άγιος Θεονάς είναι εδώ στο τέμπλο δεξιά. Ήταν και επίσκοπος Θεσσαλονίκης μετά όταν έφυγε από εδώ. Δεν ξέρω αν γνωρίζει κανένας, είναι από Μακεδονία. Αυτοί οι 4 Άγιοι, ο Άγιος Ιάκωβος ήταν ο γέροντας και έκανε άσκηση πολύ και έχει μια σκήτη από εδώ, από το μοναστήρι πίσω από εδώ. Και η πόρτα αυτή νομίζω ήταν εντελώς ξεφυλιασμένη, ήταν πολύ χάλια. Δεν φαινόταν. Και πήρα με κάτι χρώματα γιατί ξέρω εγώ τη γραφεία και με απαλά χρώματα την έδωσα λίγο τόνο. Γιατί φαίνεται σαν παλιά, δεν φαίνεται σαν φρέσκο. Εκείνο ήταν σαπισμένο το κάτω, ήταν παρατημένο το μοναστήρι. Ήταν όλο αυτή γκρεμισμένη σκεπή. Βάλαμε σκεπή πριν δεν είχε, φραγμένο δεν είχε. Πώς θα καταπληκτική βοηθάει, χωρίς αυτά. Όχι, αυτός είναι... 6 χρόνια και να πιστεύεις ότι ξέρεις κάτι. Τα καπί. Εντάξει, δεν είναι. Κάτι λέγω.